Τι συμβαίνει όταν ολόκληρα καράβια εξαφανίζονται στα βάθη των ωκεανών χωρίς κανένα ίχνος ή προειδοποίηση? Σήμερα, στις ιστορίες που αξίζει να υποθούν, θα βουτήξουμε κυριολεκτικά σε αυτό το σκοτεινό κεφάλαιο της ναυτικής ιστορίας. Από θρυλικά περιστατικά μέχρι ανεξήγητες περιπτώσεις, θα προσπαθήσουμε να φωτίσουμε το μεγαλύτερο ένιγμα που στοιχιώνει τους θαλασσοπόρους εδώ και αιώνες. Πώς και γιατί χάνονται πλοία και γιατί το μυστήριο παραμένει άλυτο. Αν σας ιντριγκάρει η ιδέα της άγνωστης θάλασσας, δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος, γιατί αυτό το ταξίδι δεν θα το ξεχάσετε ποτέ. Το μυστήριο του Μέρι Σελέστ. Κατά τη διάρκεια των αιώνων, η θάλασσα υπήρξε τόσο δρόμος εξερεύνησης, όσο και αβέβαιο πεδίο δοκιμασιών για ναυτικούς και πλοία. Ακόμα και σήμερα, παρόλη την τεχνολογική μας πρόοδο, υπάρχουν περιστατικά εξαφάνισης πλοίων που παραμένουν άλυτα. Ένα παράδειγμα είναι το θρυλικό Μέρι Σελέστ, το οποίο βρέθηκε το 1872 να πλέει έρημο με ολόκληρο το φορτίο και τα προσωπικά αντικείμενα του πληρώματος άθικτα. Το ημερολόγιο του καπετάνιου σταματούσε σε μια συνηθισμένη εγγραφή, χωρίς καμία αναφορά σε ανταρσία, μάχη ή θαλασσοταραχή. Η επίσημη έρευνα απέδωσε την εξαφάνιση του πληρώματος σε διάφορες θεωρίες, όπως έκρηξη των δοχείων αιθυλικής αλκοόλης ή ακόμη και πειρατεία. Όμως, ουδής κατάφερε να δώσει μια πλήρη, αποδεκτή εξήγηση. Το χαμένο πλοίο SS Waratah. Ανάμεσα στα πιο ενιγματικά ναυάγια είναι και η εξαφάνιση του SS Waratah, ενός επιβατηγού πλοίου που χάθηκε το 1909 στον Ινδικό ωκεανό. Το πλοίο, που μετέφερε πάνω από 200 επιβάτες, αναχώρησε από τον Ντέρμπαν με προορισμό το Cape Town, αλλά δεν έφτασε ποτέ. Παρά τις εκτεταμένες έρευνες, κανένα ίχνος του δεν βρέθηκε ποτέ, αφήνοντας πίσω ένα από τα πιο ανεξήγητα μυστήρια της ναυτιλίας. USS Cyclops, το πλοίο που κατάπια η θάλασσα. Εξίσου ενδιαφέρον περιστατικό είναι η εξαφάνιση του μεγαλύτερου πλοίου του πολεμικού ναυτικού της Αμερικής εκείνης της εποχής, του USS Cyclops. Το πλοίο εξαφανίστηκε τον Μάρτιο του 1918 σε ένα ταξίδι από τα Μπαρμπάντος στη Βαλτιμόρη και δεν εντοπίστηκε ποτέ ξανά. Παρά τις εκτεταμένες έρευνες που ακολούθησαν, δεν βρέθηκαν συντρίμμια ή διασωθέντες, γεγονός που γέννησε πληθώρα εικασιών, από ακραία καιρικά φαινόμενα μέχρι πιο σκοτεινές θεωρίες. Η ανεξήγητη εξαφάνιση του Carroll A. Deering. Το 1921, το αμερικανικό ιστιοφόρο Carroll A. Deering βρέθηκε εγκαταλελειμμένο στις ακτές της Βόρειας Καρολίνας. Όλο το πλήρωμα είχε εξαφανιστεί, ενώ το πλοίο βρισκόταν σε τέλεια κατάσταση. Οι θεωρίες που αναπτύχθηκαν περιλάμβαναν πειρατεία, ανταρσία του πληρώματος, ακόμη και μυστικιστικά φαινόμενα. Παρότι η έρευνα των αρχών δεν κατέληξε σε σαφή συμπεράσματα, η ιστορία του παραμένει μία από τις πιο ενιγματικές εξαφανίσεις στην ναυτική ιστορία. Το φάντασμα του MV Joyita. Ένα ακόμα συγκλονιστικό περιστατικό είναι το MV Joyita, ένα εμπορικό πλοίο που το 1955 εξαφανίστηκε με 25 άτομα πλήρωμα και επιβάτες στο Νότιο Ειρηνικό. 5 εβδομάδες αργότερα βρέθηκε να επιπλέει μισοβυθισμένο με κανένα ίχνος των ανθρώπων του. Παράξενο ήταν το γεγονός ότι τα πολύτιμα φορτία του, όπως φαρμακευτικά εφόδια και εξοπλισμός, είχαν μείνει άθικτα. Ενώ κάποιοι πιστεύουν ότι το πλήρωμα εγκατέλειψε το πλοίο λόγω μηχανικής βλάβης, άλλοι μιλούν για οργανωμένη επίθεση ή ακόμα και κάτι πιο αλόκοτο. Το ένιγμα του CAS 2, το yacht φάντασμα της Αυστραλίας. Το 2007, ένα μικρό καταμαράν με το όνομα CAS 2 βρέθηκε να πλέει ακυβέρνητο κοντά στις ακτές της Αυστραλίας. Το παράξενο δεν ήταν μόνο ότι το πλήρωμά του, 3 έμπειροι ναυτικοί, έλειπαν, αλλά και το γεγονός ότι όλα τα αντικείμενα πάνω στο σκάφος ήταν ανέγκυχτα. Το τραπέζι είχε ακόμα πιάτα με φαγητό. Ένας φορητός υπολογιστής ήταν ανοιχτός και τα σωσίβια βρέθηκαν στη θέση τους. Οι έρευνες έδειξαν ότι οι 3 άνδρες δεν άφησαν κανένα ίχνος πίσω τους. Το σκάφος δεν είχε υποστεί ζημιές, ενώ τα μηχανικά του συστήματα λειτουργούσαν κανονικά. Οι θεωρίες για την τύχη του πληρώματος ποικίλουν από ξαφνική πτώση στη θάλασσα λόγω δυνατών ανέμων μέχρι κάποια ανεξήγητη δύναμη που τους έκανε να εγκαταλείψουν το σκάφος χωρίς εξοπλισμό διάσωσης.
Ωστόσο, μέχρι σήμερα η υπόθεση του ΚΑΣ-2 παραμένει ένα από τα πιο ανατριχιαστικά μυστήρια της ναυσιπλοείας. Το αιώνιο μυστήριο των χαμένων πλοίων. Τέτοιες ανεξήγητες περιπτώσεις δεν περιορίζονται σε ένα μονάχα γεωγραφικό σημείο. Από τον Ατλαντικό ωκεανό μέχρι τον Ειρηνικό υπάρχουν αναφορές για πλοία που εξαφανίζονται από τα ραντάρ σαν να τα κατάπιε η θάλασσα. Η πιο διάσημη καυτή ζώνη είναι φυσικά το τρίγωνο των Βερμούδων, όπου, σύμφωνα με ορισμένους ερευνητές, οι βλάβες στα όργανα ναυσιπλοείας και οι απόκοσμες καιρικές συνθήκες εμφανίζονται πιο συχνά. Από την άλλη, πολλοί επιστήμονες αποδίδουν τα φαινόμενα σε υποθαλάσσιες εκκλήσεις αερίων, ισχυρούς κυκλώνες ή ανθρώπινα λάθη. Θεωρίες. Φυσικά φαινόμενα ή υπερφυσικά γεγονότα. Μέχρι στιγμής έχουμε δει πως τα περιστατικά εξαφάνισης είναι πολλά και οι περισσότερες ιστορίες δεν εξηγούνται εύκολα μόνο με απλές θεωρίες. Όμως, τι συμβαίνει πραγματικά πίσω από όλα αυτά τα παράξενα γεγονότα? Αμέσως τώρα θα εξετάσουμε 3 από τις πιο διαδεδομένες εκδοχές, από καθαρά φυσικά φαινόμενα μέχρι πιο παράξενες θεωρίες που αγγίζουν τα όρια του υπερφυσικού. Και πιστέψτε με, η τρίτη θα σας ξαφνιάσει. Μείνετε λοιπόν μαζί μου. Πολλοί υποστηρίζουν ότι η πιο λογική εξήγηση είναι τα ακραία φυσικά φαινόμενα. Από ξαφνικές καταιγίδες και κυκλώνες έως υποθαλάσσιους σεισμούς ή εκρήξεις μεθανίου που μπορούν να καταπιούν ένα πλοίο σε ελάχιστο χρόνο. Σε ορισμένες περιοχές, όπως το τρίγωνο των Βερμούδων, έχουν αναφερθεί παράξενα φαινόμενα που καταστρέφουν τα συστήματα ναυσιπλοείας. Η θάλασσα μπορεί σε μερικά σημεία να είναι τόσο βαθιά ώστε τα συντρίμμια να μην εντοπίζονται ποτέ. Η δεύτερη εκδοχή επικεντρώνεται στον ανθρώπινο παράγοντα. Μιλάμε για πειρατεία, λάθη ναυσιπλοείας ή ακόμα και εσκεμμένες ενέργειες που οδηγούν σε καταστροφές. Δεν λείπουν βέβαια οι θεωρίες συνωμοσίας που κάνουν λόγο για στρατιωτικά πειράματα και κρυφά σχέδια κυβερνήσεων. Σε εποχές πολέμων ή πολιτικών κρίσεων, οι εξαφανίσεις πλοίων θα μπορούσαν να κρύβουν συμφέροντα που αποσιωπούνται. Όταν λείπουν ουσιαστικές αποδείξεις, οι εικασίες αυτές μεγαλώνουν το μυστήριο. Και τελικά, υπάρχει και η θεωρία που υποστηρίζει πως τα χαμένα πλοία ίσως σχετίζονται με κάτι που ξεπερνά τα όρια της λογικής. Γίνονται λόγοι για ανεξήγητα φώτα στον ορίζοντα, περίεργες σκιές κάτω από την επιφάνεια και, ναι, ακόμη και επαφές με εξωγήινη τεχνολογία. Αν και αυτά ακούγονται υπερβολικά σε πολλούς, υπάρχουν μάρτυρες που ορκίζονται ότι είδαν φαινόμενα δίχως λογική εξήγηση. Είναι μόνο θρύλοι ή μήπως η θάλασσα κρύβει όντως περισσότερα από όσα φανταζόμαστε? Ωστόσο, για εμάς που μεγαλώσαμε διαβάζοντας παλιά περιοδικά και ακούγοντας διηγήσεις ναυτικών, το μυστήριο των χαμένων πλοίων παραμένει ανατριχιαστικά γοητευτικό. Είναι μια υπενθύμηση ότι η θάλασσα είναι πάντα ένα βήμα μπροστά από την τεχνολογία μας. Ακόμα και αν βρούμε εξηγήσεις για ορισμένες περιπτώσεις, θα υπάρχει πάντα μια ιστορία που μας προκαλεί. Πώς γίνεται να εξαφανιστεί κάτι τόσο μεγάλο αφήνοντας πίσω μόνο σιωπή? Ποια από αυτές τις εκδοχές σας πείθει περισσότερο? Είναι απλώς η οργή της φύσης ή μήπως κάτι σκοτεινότερο κρύβεται στις σιωπηλές θάλασσες? Ίσως ποτέ να μην μάθουμε τη μία και μοναδική αλήθεια και αυτό ακριβώς είναι που κρατά ζωντανό το μυστήριο των χαμένων πλοίων. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου ως το τέλος. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, πατήστε like και εγγραφή για να στηρίξετε το κανάλι και να μην χάσετε τις επόμενες ιστορίες που αξίζει να υποθούν. Μέχρι το επόμενο ταξίδι μας, να είστε όλοι ασφαλείς και να παραμένετε πάντα περίεργοι για το άγνωστο.